Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Για αρχή να σας ευχηθώ καλή χρονιά, εύχομαι να περάσετε υπέροχα με τους δικούς σας και πραγματικά μέσα στην καρδιά μου εύχομαι να γίνουν όλα σας τα όνειρα πραγματικότητα. Για να ξεκινήσουμε λοιπόν την χρονιά, αποφάσισα να σας δείξω τα αγαπημένα του 2024 και είναι κάποια φυτά τα οποία σίγουρα σας έχω ξαναδείξει σε όλα αυτά τα βίντεο, αλλά είναι φυτά τα οποία έχουν έτσι μια θέση στην καρδιά μου. Ξεκινάμε με το ένα και μοναδικό, το Epipremnum Global Green, που νομίζω πως είναι γενικά το αγαπημένο μου φυτό. Δεν μπορώ να σας περιγράψω τι έχει αυτό το φυτό και με κάνει να το αγαπάω τόσο πολύ, αλλά νομίζω πως παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο η απόχρωση πράσινου που έχει και αυτά τα υπέροχα σχέδια. Τα οποία σχέδια ξέρω ότι έχουν αρχίσει λίγο να εξασθενούν επειδή το φυτό ίσως δεν έχει το κατάλληλο φως που θέλει, αλλά άσχετα από αυτό, είναι ένα φυτό το οποίο μεγαλώνει πάρα πολύ, μας δίνει πάρα πολύ χαρά, το βλέπουμε κάθε πρωί που ξυπνάμε, είναι τα πρώτα φυτά που βλέπουμε και δεν ξέρω, έχει μια πολύ... έχει έτσι... δεν μπορώ να το περιγράψω, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το φυτό. Θέλω πάρα πολύ να μεγαλώσει, θέλω να δω την άνοιξη πόσο πιο πολύ θα μεγαλώσει και νομίζω πως θα είναι από τα φυτά τα οποία θα δυσκολευτώ να κόψω. Το επόμενο φυτό είναι ένα ακόμα Epipremnum και είναι το Jade. Δεν χρειάζεται φυσικά να σας περιγράψω πόσο πολύ έχει μεγαλώσει αυτό το φυτό και συνεχίζει και μεγαλώνει. Δεν το κόψαμε φέτος, θα δούμε ίσως του χρόνου, αλλά συνεχίζει και μεγαλώνει και μέσα στο χειμώνα τώρα, οπότε αναρωτιέμαι τι θα κάνει την άνοιξη. Μάλλον θα μας πνίξει μέσα στο σπίτι, αλλά επίσης είναι ένα από τα φυτά που μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η συγκεκριμένη απόχρωση πράσινου και γι' αυτό μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το φυτό. Επίσης, δεν θυμάμαι αν το έχω ξαναπεί, αλλά όταν πήρα αυτό το φυτό, το οποίο το αγόρασα ιντερνετικά, ήρθε δηλαδή στο σπίτι, είχε mealybugs. Όχι, νομίζω ότι σας το έχω ξαναπεί αυτό. Και το είχα στην καραντίνα για αρκετό καιρό, έτσι ώστε να μπορέσω να τα καταπολεμήσω και τα καταπολέμησα. Και ήταν έτσι επίτευγμα, γιατί όποιος έχει έρθει αντιμέτωπος ξανά με mealybugs ξέρει πώς είναι. Οπότε μάλλον και γι' αυτό το έχω αγαπήσει πάρα πολύ, γιατί προσπάθησα πολύ να το σώσω και να είναι υγιές και να μην έχει τίποτα. Οπότε ναι, ένα ακόμα Epipremnum. Το επόμενο φυτό είναι το πλατικέριο, το οποίο αν θυμάστε πριν από κάτι βίντεο το αλλάξαμε και το φτιάξαμε, όπου ελπίζω πραγματικά αυτή τη φορά να το έχουμε φτιάξει σωστά και να είναι εντάξει. Δεν ξέρω αν το παρατηρείτε, αλλά έχει κάπως μεγαλώσει και κάπως του ψιλοαρέσει όλο αυτό. Όπως και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ όλο αυτό. Είναι ένα πάρα πολύ έτσι ξεχωριστό φυτό και μου αρέσει πάρα πολύ και είναι από τα φυτά που όταν βλέπω αλωνών στο ίντερνετ, στο Instagram περισσότερο, ζηλεύω. Ζηλεύω τα υπέροχα φύλλα, το μεγαλομέγεθος, τα υπέροχα τελείως κυκλικά βουνά που έχουν φτιάξει και που φαίνονται πάρα πολύ όμορφα. Και επίσης ζηλεύω που σε άλλες χώρες υπάρχουν και άλλα είδη τα οποία εμείς δεν έχουμε εδώ πέρα στην Ελλάδα, γιατί από όσο έχω καταφέρει να βρω μέχρι στιγμής έχουμε μόνο το Bifurcatum. Οπότε ναι, είναι ένα φυτό επίσης πολύ, πολύ αγαπημένο μέσα στην καρδιά μου. Θέλω πάρα πολύ να το δω να μεγαλώνει και πώς θα εξελιχθεί και πώς θα γίνει, γιατί όπως και να έχει είναι ένα πάρα πολύ ιδιαίτερο φυτό από μόνο του, οπότε θέλω να δω πώς θα συμπεριφερθεί μέσα στο σπίτι και υπό τη δική μου φροντίδα. Το πλατικέριο λοιπόν. Και τώρα να σας δείξω ένα φυτό που απλά ανυπομονώ να περάσουν τα χρόνια για να το δω να μεγαλώνει, το οποίο είναι η Διοσκορέα εδώ πέρα.
Όπως βλέπετε, φέτος έβγαλε πολύ περισσότερο πράσινο, διότι έχουμε ξαναπεί ότι είναι ένα φυτό το οποίο αναπτύσσεται τον χειμώνα και έχει πάρα πολύ όμορφα φύλλα και σχήματα και το χρώμα. Ο διογκωμένος βλαστός είναι εδώ πέρα. Δυστυχώς δεν μπορώ να το βγάλω από εδώ για να σας το δείξω καλύτερα, θα πρέπει να αρκεστείτε σε αυτό προς το παρόν. Μας έδωσε πάρα πολύ πράσινο φέτος και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Και απλά περιμένω, επειδή είναι ένα φυτό το οποίο είναι απίστευτα αργής ανάπτυξης, απλά περιμένω πώς θα περάσουν τα χρόνια έτσι ώστε να αναπτύσσεται, να μεγαλώνει, να φτιάξει, να φουσκώσει ακόμα περισσότερο ο διογκωμένος βλαστός για να το δω να μεγαλώνει και να γίνεται τεράστιο. Είναι ένα φυτό επίσης που θέλω έτσι να το φτιάξω και λίγο διαφορετικά, ίσως με ένα δίχτυ ή με κάποιο σύρμα κάτι, το οποίο θα γίνει αργότερα, αλλά έχει πραγματικά τη δικιά του γωνιά στην καρδιά μου, το λατρεύω αυτό το φυτό. Και το άλλο φυτό το οποίο μας έχει κλέψει την καρδιά είναι το Μάικανς, το οποίο δεν θα μπορούσε να μην βρίσκεται σε αυτή την λίστα με τα αγαπημένα του 24, γιατί απλά δείτε πόσο όμορφο είναι. Του έχουμε βάλει και τις μπαλίτσες, είναι ένα από τα χριστουγεννιάτικα μας δέντρα, γιατί έχουμε και άλλο χριστουγεννιάτικο δέντρο. Και δεν ξέρω τι να σας πω, είναι πάρα πολύ όμορφο, έχει πάρα πολύ ωραία χρώματα. Τα φύλλα, ανάλογα το πώς πέφτει το φως, έχουν διαφορετικό χρώμα και φαίνονται διαφορετικά. Ξέρω ότι θα μπορούσαν τα φύλλα να είναι και λίγο μεγαλύτερα, αλλά σίγουρα δεν έχει το κατάλληλο φως μέσα σε αυτό το σπίτι και έτσι, επειδή έχει μακρύνει και πάρα πολύ, όλη αυτή η ενέργεια διασκορπίζεται σε μικρότερα φύλλαράκια. Αλλά ήταν πολύ καλή επιλογή το συγκεκριμένο γυάλινο μπολ και νομίζω πως τα έχει πάει πάρα πολύ καλά, είναι πάρα πολύ όμορφο. Επίσης ένα φυτό που δυσκολεύομαι να κόψω, δεν θέλω να το κόψω, αν και κάποια στιγμή θα αναγκαστώ γιατί σε λίγο θα φτάσει στο πάτωμα. Ναι, υπέροχο και σας προτείνω πραγματικά, άμα δεν έχετε Μάικανς, να πάρετε. Είναι πάρα πολύ φθηνό και δίνει πάρα πολύ χαρά. Και το τελευταίο φυτό είναι αυτή εδώ πέρα η πρώην Σανσιβιέρια, πλέον δράκαινα μετάλλικα. Και το αναφέρω έτσι και σας το παρουσιάζω έτσι, διότι είναι το τελευταίο φυτό που πήραμε το 2024. Δεν το έχετε πολύ δει, ίσως κάποιοι να μην ξέρετε καν ότι το έχουμε. Αλλά αυτό το φυτό, όταν πήγαμε στο φυτόριο, πέρα από την αγάπη μου που έχω στις πρώην Σανσιβιέριες, όταν το είδα, κάτι μου έκανε. Κάπως μου άρεσε πάρα πολύ. Και είναι μία από τις αγαπημένες μου αγορές για το 2024 και θέλω να δείτε ότι ήδη από τότε που το έφερα στο σπίτι αυτόν τον τελευταίο 1,5 μήνα, νομίζω έχει βγάλει καινούριο φύλλο, για το οποίο είμαι πάρα πολύ περήφανη, χωρίς να έχω κάνει απολύτως τίποτα, γιατί μάλλον το έχω ποτίσει μόνο μία φορά. Και δεν ξέρω, γενικά έχω πάρα πολύ μεγάλη αγάπη για τις πρώην Σανσιβιέριες. Κάποια στιγμή θα μιλήσουμε για τις πρώην Σανσιβιέριες, θα κάνουμε τέτοιο βίντεο φέτος. Αλλά ναι, δεν ξέρω, είναι υπέροχη, είναι πανέμορφη, είναι πάρα πολύ, έχει πάρα πολύ ωραία χρώματα και πάρα πολύ ωραίες ρίγες, τις οποίες ελπίζω να μπορείτε να βλέπετε. Αν έχετε αγάπη όντως για τις πρώην Σανσιβιέριες, σας προτείνω να ψάξετε μία μετάλλικα, αν και είναι λίγο πιο ακριβή από το συνηθισμένο. Είναι υπέροχη. Αν και γενικά πιστεύω ότι οι Σανσιβιέριες είναι από τα φυτά τα οποία είναι έτσι κι αλλιώς λίγο πιο ακριβά σε σχέση με άλλα. Αλλά πραγματικά το αγαπάω πάρα πολύ. Ανυπομονώ να δω να πετάγονται και άλλα φύλλα. Και ανυπομονώ να βρω ένα υπέροχο κασπό που νομίζω ότι το έχω βρει, οπότε μάλλον σύντομα, να ζεστάνει λίγο καιρός, θα ξεκινήσουμε τις πράσινες δουλειές για να κάνουμε μεταφυτεύσεις. Αυτά ήταν λοιπόν τα αγαπημένα του 24. Θα ήθελα πάρα πολύ κάτω στα σχόλια να μου γράψετε και τα δικά σας αγαπημένα φυτά για το προηγούμενο έτος. Δεν έχω πάρα πολλά πράγματα ακόμα να σας πω. Τα φυτά είναι πολύ σημαντικά για μένα, πάντοτε ήτανε. Και είμαι πολύ χαρούμενη που πλέον
μπορώ να έχω φυτά μέσα στο δικό μου σπίτι και εύχομαι κάποια στιγμή να αλλάξουμε σπίτι έτσι ώστε να έχουμε περισσότερο φυτά και να έχουν καλύτερη φροντίδα. Να σας θυμίσω λοιπόν να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά, θα σας δω στο επόμενο βίντεο και πάλι καλή χρονιά.